Ο Γιάννης Βαρουφάκης βγαίνει για τελευταία φορά από το Υπουργείο Οικονομικών μετά την παραίτησή του. Τηλεοπτικά συνεργεία, φωτογράφοι και δημοσιογράφοι από την Ελλάδα και ολόκληρο τον κόσμο δημιουργούν γύρω του έναν ασφικτικό κλειό. Μέσα στον πανικό που επικρατούσε, κάποιοι έπεσαν πάνω σε μια σταθμευμένη μηχανή, δίπλα ακριβώς από αυτή του τέως υπουργού, και την πέταξαν κάτω. Ο Γιάννης Βαρουφάκης βοήθησε να τη σηκώσουν. Στη συνέχεια μίλησε για τοξικά μέσα ενημέρωσης. Αυτό είναι έλλειψη πολιτισμού εκ μέρους σας. Έτσι. Τα τοξικά μέσα μαζικής ενημέρωσης καλό είναι να αρχίσουν να εκπολιτίζονται λίγο. Παρακαλώ, φύγετε από εδώ. Φύγετε από εδώ. Αυτό είναι μια ζούγκλα που έχετε κάνει εδώ. Φτάνει. Φτάνει. Πίσω! Πίσω! Εντάξει. Να φύγει ο υπουργός! Δίπλα στο Γιάννη Βαρουφάκη ήταν η σύζυγός του Δανάη. Όταν κατάφεραν να ανέβουν στη μοτοσικλέτα και έκαναν λίγα μέτρα, ακόμα και η γνωστή Ελένη Λουκά επιχείρησε να τους κλείσει το δρόμο. Τελικά ο κλειός άνοιξε με προτροπές τεχνικών και δημοσιογράφων και ο πρώην υπουργός κατάφερε να φύγει προς την πλατεία Συντάγματος.